Χαίρετε παιδες, χαίρετε, καλησπέρα φίλοι των RetroX Gamers. Είμαι ο κλασικός Βασίλης SpookyGR και για άλλη μια φορά επιστρέφω για ένα review. Θα έλεγα τώρα όχι τόσο πολύ review, γιατί το παιχνίδι που θα μιλήσουμε έτυχε να έρθει στα χέρια μου μετά από πόσο καιρό. Έχει κυκλοφορήσει πίσω στο... Είναι remaster ουσιαστικά πίσω στο μακρινό το 2020. Πάμε λοιπόν τώρα, θα μιλήσουμε παιδιά για το Destroy All Humans. Το Destroy All Humans είναι παιχνίδι που κυκλοφόρησε, τώρα αν μιλήσουμε μακρινό 2020 θα μιλήσουμε το 2005. Ήτανε στις πλατφόρμες Xbox και PlayStation 2 και τώρα δεν είμαι και πολύ σίγουρος αν κυκλοφόρησε και σε κάποια άλλη πλατφόρμα. Λοιπόν, το παιχνίδι παιδιά μας δίνει τον ήρωα, το οποίος λέγεται Krypton 137 και έρχεται στη γη καθώς προσπαθεί να αναζητήσει διάφορα και να μάθει περισσότερα για τους κατοίκους της. Είναι γενικά ένα διασκεδαστικό παιχνίδι, έχει μία ποικιλία όπλων και δυνάμεων, το οποίο μέσω όλων αυτών, όπως βλέπετε και στο βίντεο, ο ήρωάς μας θυμίζει και λίγο, όσοι έχετε δει την ταινία, το Mars Attack. Λοιπόν, μας κάνει να ταξιδέψουμε παιδιά σε όλη την Αμερική και να διεξάγουμε πόλεμο εναντίον αστυνομία, στράτο και τελικά να πούμε ότι έρχεται κόντρα σε μια μυστική εταιρεία που λέγεται Majestic, κλόνος θα πούμε, μια CIA παράδειγμα, αλλά δεν είναι. Γενικά, όποιος το θυμάστε, το παιχνίδι το 2005 είχε φέρει έτσι μια ωραία ανάσα δροσιάς, γιατί εντάξει πάντα θέλαμε την επίσκεψη των εξωγήινων στον πλανήτη μας. Γενικά παιδιά, να πούμε ότι πάρα πολύ συχνά ένα remake, ένα remaster φαίνεται ότι πάντα θα κάνει τους πρωταγωνιστές γενικά να ξοδεύουν πολύ περισσότερο χρόνο από ότι ένα παιχνίδι, γιατί πρέπει να πάρει τα παλιά τα γραφικά και να τα φέρει στην τρέχουσα γενιά. Τώρα, εδώ οι πτυχές του παιχνιδιού, όπως βλέπετε, έχει ωραία γραφικά. Εντάξει, τώρα μιλάμε για 2020, δεν μιλάμε 2025, αλλά το θέμα είναι ότι το παιχνίδι δεν είναι μόνο τα γραφικά, είναι και τα controls, το οποίο δυστυχώς εδώ πέρα μιλάμε ότι η απόδοση όλου του σεναρίου πάσχει. Και όταν μιλάμε πάσχει, απαρχαιωμένη. Ενώ το παιχνίδι κάνει μια φανταστική δουλειά παιδιά σε όλο το σύγχρονο κοινό, το οποίο απευθύνεται, δυστυχώς ο χειρισμός είναι αυτό που καταθάβει όλο το παιχνίδι. Anyway, εντάξει, μπορεί να μην σας προκαλέσει νοσταλγία, γιατί εντάξει, κάποιοι από εμάς μπορεί να μην μας αρέσει το συγκεκριμένο το είδος παιχνίδιου. Σε κάποιοι όλοι θα το διαφωνήσουν και θα πούνε ότι είναι μια πολύ καλή επιλογή. Γενικά παιδιά, έχει κάποιες μικρές ανανεώσεις το παιχνίδι, εντάξει, αλλά και πάλι το κάνει να αισθάνεται διαχρονικό, αλλά και πάλι οι πληγές του παραμένουν όπως ανέφερα πιο πολύ. Σκεφτείτε, δεν είναι παιδιά review, παιδιά ήθελα να αφιερώσω λίγο χρόνο για το συγκεκριμένο, γιατί ξέρω ότι είστε πάρα πολύ φαν των γκάλ ταινιών και λογικό είναι να πάρω αυτό το συγκεκριμένο κομμάτι και να σας το φέρω πάνω μας. Πάμε τώρα. Μερικά τα πρώτα πράγματα που παρατήρησα το παιχνίδι ξανά όταν το έπαιξα, το είχα παίξει εγώ και στο αρχικό το Xbox, ήταν ότι έτρεχε πολύ ομαλά. Έγινε μια πολύ καλή σωστή δουλειά. Δεν είχα frame drops. Όταν είχα κόντρα μαζί μου στρατό, αεροπορία, ναυτικό που λέει ο λόγος, όπως και τα μενού και η εναλλαγή μεταξύ των όπλων ήταν πάρα πολύ καλή. Έχει την αίσθηση το παιχνίδι ότι έχει έρθει στη σύγχρονη εποχή. Σύγχρονη σε εισαγωγικά βάζω, γιατί κυκλοφόρησε πριν 5 χρόνια. Όμως υπάρχει πολλές φορές να πούμε ότι, να το πούμε καλύτερα, ότι έχουμε δει και κάμποσα remasters τα οποία έχουν βγει πάρα πολύ για να μας πάρουν τα λεφτά μας, που έχουν αποτύχει ικτρά. Το συγκεκριμένο παιχνίδι, θα σας πω την αλήθεια, παρόλα τα προβληματάκια που έχει λίγο το gameplay μέσω του controller, μέσω του χειρισμού δηλαδή, δεν θα έλεγα ότι πηγαίνει τόσο πολύ προς εκείνη την πλευρά, αλλά αισθάνομαι ότι πάει καλύτερα από το πρότυπο. Γενικά παιδιά, πέρασα αρκετά χρόνο πάλι με το συγκεκριμένο παιχνίδι. Σκεφτείτε ότι το ξαναέπαιξα και να ξέρετε ότι η κάμερα είναι κάμερα σε μένα εδώ πέρα μπροστά, γι' αυτό βλέπετε ότι και κόβω αριστερά λίγο ματιές για να βλέπω ότι δεν κολλάει το βίντεο.
Πέρασα πάρα πολύ χρόνο, παιδιά, ξανακάνοντας πάλι αποστολές που είχα παίξει πριν και στο 5 και στο 20, και να θυμηθούμε ότι ήταν και στο Game Pass κάποια στιγμή το παιχνίδι, και το θεώρησα πάλι διασκεδαστική παρόλο την ηλικία της. Τα όπλα είχαν πάρα πολύ γέλιο. Παράδειγμα, υπάρχει όπλο το οποίο βάζει στον εισαγωγικά ποπό μας για να σκάει τα κεφάλια των ανθρώπων και να μαζεύει DNA, ή μπορείς να κυριαρχήσεις τον άνθρωπο. Ουσιαστικά χρησιμοποιήσεις τις τηλεκινητικές δυνάμεις, να το πω εγώ, για να αντιμετωπίσεις εχθρούς ή να πάρεις τα ζώα παράδειγμα και να τα κάνεις σαν ένα πύραυλο, τους χτυπάς τους άλλους. Γενικά, παιδιά, μέσα στις αποστολές δεν έχουμε σταθερές, έχουμε διαφοροποιήσεις μέσα στις αποστολές. Είναι κάποιες οι οποίες θα πάρουμε έναν υπτάμενο δίσκο, είναι κάποιες οι οποίες αντιμετωπίζουμε αρκετούς εχθρούς σε κύματα, είναι κάποιες απλά παιχνίδια, πάρτε και το τέτοιο και το achievement. Είναι κάποιες απλές αποστολές που θα χρειαστεί να κάνουμε όσες περισσότερες ζημιά μπορούμε. Γενικά, λάμπει το παιχνιδάκι, έχει και μερικές stealth αποστολές, εντάξει, μην φανταστείτε. Σκεφτείτε ότι σε αυτές τις αποστολές θα γινόμαστε σαν ένα ολόγραμμα, και το ονομάζει Bob, εντάξει, ό,τι πιο κλασικό υπάρχει, το οποίο παίρνοντας το ολόγραμμα θα χρειαστεί να συνδυάσουμε με τα NPCs και να κάνουμε κάποιους διαλόγους. Εκεί, παιδιά, στο κομμάτι του διαλόγου αρκετές φορές θα βρείτε κάποιες επιλογές παράλογες, αλλά εντάξει, γι' αυτό είναι το παιχνίδι ουσιαστικά. Είναι ένα πολύ διασκεδαστικό. Σκεφτείτε ότι θα υποδηθείτε το δήμαρχο μιας μικρής αγροτικής αμερικανικής πόλης, θυμίστε όλοι, στυλ Smallville που λέμε, και θα προσπαθήσεις να πείσεις τον κόσμο ότι για όλους αυτά οφείλονται να το πω καλά, filthy commies, και καλά ότι οφείλονται επειδή τότε υπήρχε ο ψυχρός πόλεμος, οι κομμουνιστές, και καλά, παιδιά. Ό,τι έφταιγε τότε ήταν και καλά θέμα κομμουνιστών. Γενικά, παιδιά, το παιχνίδι δεν είναι να σας... δεν περιμένετε με κάποια ανυπομονησία να έρθει το επόμενο cutscene για να δείτε τι συμβαίνει συνέχεια, γιατί εντάξει, όλο και μπορούμε, βλέπετε και το cutscene εδώ μπροστά σας, και το cutscene ουσιαστικά, όλο το παιχνίδι ουσιαστικά έχει να κάνει σχέση με το gameplay. Ωραία, η ιστορία μπορώ να πω μπαίνει σε δεύτερο επίπεδο, γιατί όλοι ξέρουμε Αριανοί, επίθεση γη, να αντιμετωπίσουμε μόνο από αυτή τη φορά, είμαστε από την πλευρά των Αριανών. Γενικά είναι μια πώς να το πω, μια ιστορία σε εισαγωγικά παρανοϊκή, μια τρελή, μια ψυχροπολεμική, όπως είπαμε στον ψυχρό πόλεμο, και γενικά είναι ξεκαρδιστικό. Εντάξει, στο πρώτο περίμενα στις αρχές του παιχνιδιού, στις πρώτες αποστολές, ακόμα και τότε μας λένε ότι είμαστε και καλά, όλα αυτά οφείλονται στους τρελούς, στους μικρούς κομμουνιστές, little filthy commie, κάπως έτσι το λέει η Αμερική. Γενικά έχει κάποιες αναφορές σε διάφορες ομάδες του Reds, έχει αναφορά στο Nixon, την pop κουλτούρα της εποχής, και γενικά πουλάει μια ατμόσφαιρα που θα τη βρούμε σε μια B-movie. Το ίδιο, παιδιά, η ίδια ατμόσφαιρα είναι και η σκιερή CIA, σε εισαγωγικά CIA, Majestic, που πιέζει τον έλεγχο του κοινού μέσω της τηλεόρασης, του ραδιόφωνου, της μετάδοσης, και γενικά αυτό το συναντάμε στις θεωρίες συνωμοσίας του 1970 που βλέπαμε στη CIA. Όσοι έχετε δει. Γενικά όμως το παιχνίδι δεν έχει κάτι που θα σας τρελάνει σαν ιστορία, δεν έχει κάτι βάθος της ιστορίας, απλά στοχεύει στην ατμόσφαιρα την οποία θέλει να προσφέρει. Παιδιά, εντάξει, ήταν πολύ ωραίο το Destroy All Humans. Εντάξει, τώρα μιλάμε ότι από το 2005 να κάνεις ένα βήμα στο 2020 και μετά να κάνεις ένα βήμα στο 2025 είναι μεγάλο. Το χιούμορ με κράτησε υπερβολικά, μπορώ να πω. Αλλά και για αρκετούς υπάρχει μια πιθανότητα να παρεξηγηθούν, υπάρχει μια πιθανότητα να μην τους αρέσει. Εντάξει, είναι το B-movie, black humor, America powered.
Anyway, εντάξει, κάποια προβληματάκια υπήρχαν, εντάξει, όπως υπάρχουν σε πολλά remaster, λίγο οι διάλογοι, λίγο το animation με τη φωνή που είχε κάποιο θεματάκι, αλλά εντάξει παιδιά, δεν μιλάμε για μια τρελή παραγωγή. Τώρα κλείνοντας, γιατί δεν μπορώ να ξεφύγω και να πω κάτι παραπάνω, δεν είναι ένα παιχνίδι το οποίο οφείλεις να πεις ότι είναι ένα blockbuster. Είναι, θα πω ότι το remaster το συγκεκριμένο ήρθε με πάρα πολύ αγάπη για το πρώτο παιχνίδι που κυκλοφόρησε πίσω του 2005 στις τότε κονσόλες, στην τότε εποχή. Το χιούμορ του, ο κόσμος του που καταστρέφονται, όπως είδατε, καταστρέφεται υπερβολικά και η αποστολή με τον δίσκο. Εδώ βλέπετε και καλά τη Majestic και όποιος θυμείται, οι άντρες με τα μαύρα. Όποιος έχει δει την ταινία, έτσι σαφώς πλην εμέσως μια θεωρητικά αναφορά. Είναι ένα παιχνίδι που μπορούμε να πούμε είναι blast from the past. Έρχεται να μας ξεσηκώσει και όλο αυτό. Εντάξει, παιδιά, ο ένας μοιάζει σαν να είναι ο Tommy Lee Jones, άμα παρατηρήσετε. Τώρα, παιδιά, να σας πω την αλήθεια. Εάν το παίξατε τώρα πριν 20 χρόνια ουσιαστικά το παιχνίδι, αν το παίξατε πριν 5 και όλα αυτά και θέλετε μια εμπειρία χαβαλέ, ψιλο RPG, γιατί εντάξει δεν συζητάμε για RPG, υπάρχουν και πολύ καλύτερα, ή παράδειγμα λίγο ανοιχτό κόσμο, το οποίο να καταστρέφεται και όλα, τότε παιδιά το Destroy All Humans, το Remaster, είναι εδώ για να σας βάλει μέσα. Ο Crypto 137 είναι έτοιμος να το κάνει αυτό το Mission Successful. Είναι έτοιμος να κάνει πάλι, να φέρει αυτόν τον κόσμο. Είναι έτοιμος να ξαναφέρει αυτή την DB μουβίλα. Βλέπετε, εφημερίδες, Cattle Mutilation Pandemic, αυτό που λέγαμε για τον τύπο. Anyway, παιδιά, τα cutscenes είναι αυτά. Βλέπετε, δεν είναι και τελείως 100% που μπορεί να πεις ότι θα περιμένεις ένα triple remaster. Γενικά, παιδιά, αυτό είναι το παιχνιδάκι. Όποιοι θέλουν μπορούσαν να το βρουν κάποια στιγμή, τύχει σε προσφορά μέσα σε όλα τα stores στο 5 ευρώ. Οπότε όποιος είναι λάτρης B-Movie, Mars Attack, Alien Invasion και Mars Invasion θα πω και τα συναφή, είναι ένα παιχνίδι το οποίο θα περάσει την ώρα του. Και είναι και τα MAM για παιχνίδι για φορητά. Αυτό έχω να πω, εγώ το έχω παίξει και σε φορητό, οπότε το απολάμβανα. Μην περιμένετε κάτι άλλο, δεν μπορώ να πάω κάτι άλλο για το παιχνίδι. Θεωρώ ότι σας κάλυψα στα 10-12 λεπτάκια αυτού του απλού remaster, του χαβαλέ remaster, και πιστεύω ότι ο 137 θα επιστρέψει και θα σας, όσοι δεν έχετε παίξει, να το πω καλύτερα, θα σας ενθουσιάσει, και όσοι το έχετε παίξει το παιχνίδι, για να μην γινόμαστε και περίεργοι, θα σας έρθει μια πάρα πολύ ωραία νοσταλγία της τότε εποχής. Anyway, παιδιά, συνεχίζουμε, πάμε στα καλύτερα. Αυτό ήταν το Destroy All Humans. Σας ευχαριστώ. Πάμε ένα like, ένα subscribe, ένα retro, x.gr για να το λέμε όλο. Και από εκεί και πέρα ο Crypto και ο Saucer. Γεια σας.